λιράκι. Τα λιράκι, δεν έχω πάνω μου. Τι έσαι πω. Έλα, πες το ρε Μητσάνα. Έλα. Με κέντρο φως. Κάτσε πως κλείνει. Περίμενε μαλάκα, τι είσαι, δεν έχει φως πολύ, έλα. Είναι η Λόλα, η μαφία τότε που ήτανε μωρό. Λόλα, Λόλα, που είσαι Λόλα, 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 θα τρελαθώ. Απ' το μοναστηράκι, τα μάτια σου τα ομορφάκια σε πίνα νεράκι. Γάμω το κέρατό σου, γάμω τον άνθρωπο αυτόν, γάμω το φιλότιμό σου, γάμω και σένα μάγκα. Τέλος. Άμα δεν συνεχίζω. Για συνέχισε. Έπιασαμε λαβράκι, έπιασαμε ένα μάγκα εδώ και κάναμε μπαράκι. Γάμω το κέρατό σου. Τέλος. Όχι ακόμα. Έλα. Αλλά μου κι άλλα. Άντε. Μίτσο. Πάμε πάντα πάυση. Ναι ρε, μου τι γυρίζει έτσι τσάμπα. Ωραία μπες.